Αλεξάνδρα! Είναι Ράιδα Πιπιλίνα. Είδες που ήρθε. Τι είναι αυτό? Πρόσεξε. Για Κάνει γύρνα. αμέσως και το κάνει αμέσως. Για γυρίσε από εδώ. Τι έφερνε Ράιδα. Να βάλω τους μήπους. Έφερνε Ράιδα. Θέλετε φως Λοιπόν, θα λίγο, σου Μπράβο και το ποδαράκι Όπως το ένα το συγχαρητήρια, σηκώνουμε. Αλεξάνδρα, πολύ ωραίο και το κάνεις τόσο δυνατό. Έγινε αγάπη μου. Πώς το κάνεις Σηκώνουμε, ρε παιδί μου βάρτε αυτό. το μέσα το ποδαράκι. Πρόσεξε και το άλλο. όμως, Εντάξει, εντάξει. πιο κοντά να το κρατήσεις. Αλεξάνδρα, το ποδαράκι σου, Αλεξάνδρα. να μπορείς να το κοντρολάρεις. Άκουσε με λίγο, Αλεξάνδρα. Όπα, λοιπόν. Αλεξάνδρα, για ησυχία λίγο. Άκουσε με λίγο. Αλεξάνδρα, άκουσε με λίγο, σε παρακαλώ. Όταν κάνεις πατίνι, δεν θα κοιτάς κάτω, θα κοιτάς μπροστά. Εντάξει. Μπροστά θα κοιτάς, όχι κάτω. Το κατάλαβες? Όταν κοιτάς μπροστά, βλέπεις πού πηγαίνεις. Όταν κοιτάς κάτω, δεν βλέπεις πού πηγαίνεις. Μπροστά, έτσι, μπράβο. Θα προσέξεις, θα σταματάς εκεί όταν... Και τζάντα έχεις εδώ. Θα χτυπήσει εκεί, μπορεί να χτυπήσει το κεφάλι. Ναι. Μεν δεν παθαίνει τίποτα που χτυπάνε οι ρόδες εκεί, αλλά μπορεί να φύγει. Ναι, για να δούμε, για να δούμε. Κοιτάτε τι κάνω. Όχι Έλα από έτσι εδώ, τα έλα από εδώ. χεράκια, Εδώ Αλεξανδρίτσα. έχεις χώρο. Από εδώ Τα μέχρι χεράκια πόρτα. σταθερά εδώ. Μπράβο, ναι. Έτσι δεν οδηγάς καλά. Πρέπει να είναι σταθερά τα χεράκια σου και να βλέπεις μπροστά όπως σου είπε ο κύριος Ιώργος. Μπράβο. Έτσι. Πω, είδες, κράτησε το λόγο της. Τι να σας βάλω, παιδιά. Ποιος σας το έφερε αυτό? Νερό, κάτι. Ποιος το έφερε αυτό, Αλεξάνδρα μου? Η Πιπιλίνη. Α, είναι Ράιδα Πιπιλίνα.